Γεια σας! Πάμε για ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα θα φτιάξουμε κοκάκια με σιροπάκι, σοκολάτα, κρεμούλα. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Ό,τι θέλετε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Θα ξεκινήσουμε από το σιρόπι. Θα βάλουμε 300 γραμμάρια νερό, 300 γραμμάρια ζάχαρη, λίγες σταγόνες λεμόνι, και θα ανάψουμε τη φωτιά. Θα ανακατέψουμε λίγο. Λοιπόν, ο βρασμός μας ξεκίνησε, έτσι. Η ζάχαρη μας έχει ήδη λιώσει. Το αφήνουμε στην άκρη γιατί το θέλουμε κρύο. Πάμε να συνεχίσουμε με την κρέμα. Σε μια κατσαρόλα θα βάλουμε 600 γραμμάρια γάλα πλήρες, 2 κρόκους αυγών, 120 γραμμάρια ζάχαρη, 50 γραμμάρια νήσεστε. Θα ανακατέψουμε. Και ανάβουμε τη φωτιά. Θα ανακατεύουμε συνέχεια ανατακτά χρονικά διαστήματα, γιατί δεν θέλουμε να κολλήσει στον πάτο η κρέμα και να έχουμε δυσάρεστες μυρωδιές. Ανακατεύουμε συνέχεια γιατί δεν θέλουμε να κολλήσει στον πάτο. Κοιτάξτε μια ωραία γυαλάδα που έχει πάρει. Λοιπόν, και εφόσον πήξει κλείνουμε τη φωτιά. Θα βάλουμε 2 βανίλιες και 140 γραμμάρια βούτυρο παγωμένο. Θέλουμε παγωμένο βούτυρο για να κρυώσει λιγάκι η κρέμα, να πέσει δηλαδή η θερμοκρασία της. Και εφόσον τη μεταφέραμε σε ταψί θα βάλουμε μεμβράνη, γιατί δεν θέλουμε να μας δημιουργήσει πέτσα. Λοιπόν, θα τη βάλουμε στο ψυγείο και πάμε εμείς τώρα να φτιάξουμε τη ζύμη μας. Εδώ έχω 6 ασπράδια αυγού. Θα τα βάλουμε στο μίξερ και θα τα χτυπήσουμε να γίνουν μαρέγκα. Λοιπόν, έγινε η μαρέγκα μας. Θα τη μεταφέρουμε σε ένα άλλο μπολ. Λοιπόν, εδώ θα βάλουμε τους 6 κροκούς, ...130 γραμμάρια ζάχαρη, μία τσιμπιά αλάτι, μία βανίλια και θα συνεχίσουμε το χτύπημα για άλλα 2 λεπτά. Λοιπόν, άσπρισε το υλικό μας, έλειωσε η ζάχαρη. Πάμε τώρα σιγά σιγά να ενσωματώσουμε την μαρέγκα μας με τους κρόκους. Με κυκλικές κινήσεις ανακατεύουμε. Στην αρχή δεν μας ενδιαφέρει. Πάμε να βάλουμε και το τελευταίο.
Θα πάρουμε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Θα ανακατέψουμε να αφομοιωθεί αυτό για να βάλουμε και το υπόλοιπο. Ωραία. Έχω ετοιμάσει τον κορνέ μου. Εδώ στην άκρη, επειδή έχουμε μία ρευστή ζύμη και θα μας φύγει, καλό είναι να βάλουμε μία μεμβράνη εδώ θα κλείσουμε, γιατί όπως είπαμε έχουμε μία ζύμη ρευστή και επειδή υπάρχει περίπτωση μεγάλη να τη χάσουμε, λοιπόν τα φέρνουμε στην άκρη, ανάβουμε το φούρνο μας 180, αντιστάσεις, και μόλις προθερμανθεί ο φούρνος μας θα ξεκινήσουμε να κάνουμε ροζέτες. Ο φούρνος μας ζεστάθηκε, θα βγάλουμε τη μεμβράνη και με προσεκτικές κινήσεις θα αρχίσουμε τις ροζέτες. Αφήνετε απόσταση μεταξύ τους. Ακουμπάμε. Τα σκοκάκια είναι έτοιμα. Έτσι, 10 με 12 λεπτά είναι ανάλογα το φούρνο σας. Τα αφήνουμε να κρυώσουν και εμείς θα συνεχίσουμε να ψήνουμε το υπόλοιπο υλικό μας. Λοιπόν, τα κοκάκια μας έχουν ψηθεί, τα έχω βάλει σε διάδες. Πάμε τώρα να φτιάξουμε την κρέμα μας. Τη βάλουμε στο μίξερ. Θα την αφρατέψουμε λίγο και εδώ έχω 100 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, την οποία θα την βάλουμε σταδιακά. Κοιτάξτε μια ωραία κρέμα που έχει γίνει, βλέπετε. Θα τη βάλουμε σε κορνέ. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Κλείνουμε εδώ. Και τώρα την κρέμα αυτήν μπορείτε να την αφήσετε ακόμα και μέσα στον κορνέ σας για όποτε θέλετε να την γεμίσετε. Εντάξει. Λοιπόν, όπως σας είπα, έχω βάλει σε διάδες τα κοκάκια μου. Εντάξει. Αυτό που έχω να κάνω τώρα είναι βουτάμε. Βουτάμε. Και ξαναβάζουμε πάλι το ένα πάνω στο άλλο για να ξέρουμε το τέρι του. Λοιπόν, εφόσον τα σιροπιάσαμε, πάμε να τα γεμίσουμε. Λοιπόν, το πρώτο μας κοκάκι είναι έτοιμο. Εφόσον λοιπόν έχουμε τελειώσει τα κοκάκια μας, πάμε τώρα, θα βάλουμε 300 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος σε 50 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Εδώ έχω 50 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, γιατί δεν θέλουμε σκληρή, θέλουμε η υφή από πάνω της σοκολάτας να είναι μαλακιά. Θα ρίξουμε 15 με 20 γραμμάρια σπορέλαιο. Θα το κλείσουμε και θα τελειώσουμε στα μικροκύματα. Εάν δεν έχετε μικροκύματα θα τελειώσετε σε μπεν μαρί. Λοιπόν, η σοκολάτα μας έχει λιώσει.
τώρα τι θα κάνουμε, θα πάρουμε ένα κοκάκι, θα το γυρίσουμε ανάποδα, το κρατάμε λιγάκι και είμαστε έτοιμοι. Θα το αφήσετε να κρυώσει, έτσι, παίρνουμε άλλο ένα, βουτάμε, το κρατάμε λιγάκι να στραγγίξει, και το κοκάκι μας είναι έτοιμο, το αφήνουμε να κρυώσει, εντάξει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!